Χαίρετε, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Ζιντού. Σήμερα θα ασχοληθούμε με αυτό το ευλογημένο δέντρο που λέγεται ελιά. Τα ωφέλη της, αμέτρητα, δεν μπορώ να τα περιγράψω. Δυστυχώς όμως αυτό το δέντρο μας παράγει καρπούς μία φορά το χρόνο. Πώς θα τους διατηρήσουμε, θα το μάθουμε αμέσως. Και εννοείται φυσικά ότι το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να μαζέψουμε ελιές. Προσέχουμε οι ελιές μας να είναι καθαρές. Τι εννοώ? Να μην είναι όπως αυτή. Αυτή έχει χτυπηθεί από δάκο. Αυτές δεν τις χρησιμοποιούμε. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, μαζέψαμε και τις ελιές μας και τώρα πάμε στο σπίτι να κάνουμε τη διαδικασία. Θα χρειαστούμε λίγα πραγματάκια. Πλαστικά μπουκάλια μικρά, αλάτι χοντρό, νερό και λίγο ελαιόλαδο. Είναι πολύ εύκολο και θα το δείτε τώρα. Και έχω τελειώσει με τη διαδικασία που έχω βάλει τις ελιές μέσα στο μπουκάλι και έχω αντικαταστήσει όλα τα καπάκια με κλειστά πλέον. Αν πρόσεξες στο βίντεο, είχε μια τρυπούλα. Αυτό γίνεται γιατί τις πρώτες ημέρες, όπως βλέπεις εδώ και στο βίντεο, οι ελιές δημιουργούν φυσαλίδες. Αυτές οι φυσαλίδες, άμα είναι κλειστό το καπάκι, μαζεύονται αέρια μέσα στο μπουκάλι, φουσκώνει και μπορεί να σκάσει κιόλας. Γι' αυτό για κανένα 2 εβδομάδες έχουμε την τρυπούλα. Μόλις περάσει αυτός ο καιρός και δούμε ότι σταματάνε οι φυσαλίδες, αντικαθιστούμε το καπάκι με κλειστού τύπου και είμαστε έτοιμοι. Πλέον οι ελιές μας θα είναι έτοιμες σε 6 μήνες. Μπορεί να σας φαίνεται πολύ, αλλά είναι ένας τρόπος πολύ εύκολος, όπως είδατε που ετοιμάζεται. Μπορούν να κρατήσουν οι ελιές μέσα σε αυτό το μπουκάλι τουλάχιστον 4 χρόνια, δεν έχουν κανένα πρόβλημα και μπορείτε κάθε χρόνο να ανανεώνετε τα μπουκαλάκια σας φυσικά. Τώρα για να δείτε, θα αφήσουμε αυτές τις ελιές και θα πάρουμε αυτό εδώ, το οποίο το έκανα πριν 2 χρόνια. Και τι κάνουμε? Θα αδειάσουμε το υγρό, θα κόψουμε το μπουκάλι σκουβολάνε. Άμα τις δείτε, είναι σκληρές, είναι υπέροχες. Τώρα παίρνουμε τις ελιές μας. Τώρα θα τις πιάσουμε το χέρι. Βάζουμε εδώ. Βάζουμε λεμονάκι μέσα. Που αν θυμάσαι
Είναι πολύ εύκολο να το φυτέψετε. Δείτε και εδώ στην καρτέλα. Μόνοι σας. Βάζουμε τις ελιές μας. Όπου είναι υπέροχες. Αυτό ήταν. Γεμίζουμε με λάδι και κλείνουμε. Έτοιμο. Το βάζω στο ψυγείο μου και έχω για το επόμενο φαγητό μου λίτσες. Χρησιμοποιώ λίγη ποσότητα για να τις καταναλώνουμε γρήγορα και να κρατιούνται πάντα έτσι σφιχτές. Αν οι ελιές ανοιχτούν και μείνουν αρκετό καιρό, μαλακώνουν. Δεν είναι τόσο καλές. Γι' αυτό και τις κάνω σε μικρά μπουκάλια πλαστικά και είναι υπέροχες. Κάντε όσο περισσότερες μπορείτε, να έχετε όλο τον χρόνο να τις ευχαριστιέστε. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Να είστε καλά. Ένα πράγμα να θυμάσαι. Μάθε να κάνεις πράγματα μόνος σου. Όλοι μας πρέπει να μάθουμε. Μέχρι τα βαθιά γεράματα θα μαθαίνουμε. Είναι όμως ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε για τον εαυτό μας και την οικογένειά μας. Και μην ξεχνάς, αφού μπορώ να το κάνω εγώ, είναι σίγουρο ότι μπορείς να το κάνεις και εσύ. Καλά να είσαι.